Φίλοι ερασιτέχνες καλλιεργητές, γεια σας. Όταν ανέβασα στο Facebook μια φωτογραφία από το καινούριο μου ψεκαστικό, κάποιοι φίλοι μου ζήτησαν να κάνω ένα βίντεο με τις εντυπώσεις που θα αποκομίσω από αυτό. Μετά από πολλές βλάβες και ταλαιπωρίες, πέταξα το προηγούμενο δίχρονο που είχα και αποφάσισα να πάρω ένα τετράχρονο. Σαν ερασιτέχνης ήθελα ένα οικονομικό ψεκαστικό, το οποίο όμως να είναι αξιόπιστο και να υποστηρίζεται από κάποια σοβαρή αντιπροσωπεία, η οποία να είναι παρούσα όταν τη χρειάζεσαι. Ένας άλλος παράγοντας που έπαιξε ρόλο στην επιλογή αυτής της μάρκας είναι ότι έχω ένα λησοπλοίωνο της ίδιας εταιρείας, το δουλεύω σκληρά συνέχεια για 3 χρόνια και είμαι πολύ ευχαριστημένος. Αγόρασα λοιπόν αυτό που είναι 6,5 ύπους και αποδίδει μέγιστη πίεση 45 μπαρ. Είναι σημαντικό δε και θα δείτε αργότερα γιατί το ότι έχει 2 εξόδους. Με 60 ευρώ αγόρασα ένα βαρέλι 1 τόνου και τα φόρτωσα πάνω στο αγροτικό. Συνέδεσα την παροχή υγρού από μπροστά κάτω από το βαρέλι και οδήγησα την επιστροφή στο πάνω μέρος του βαρελιού. Μετά, βάζοντας πρόχειρα την παλιά ανέμη με το 50 λάστιχο, έτρεξα να το δοκιμάσω γιατί είχα αγωνία μετά από αυτά που έχω περάσει. Έβαλα όμως μόνο 200 κιλά υγρό στο βαρέλι για τη δοκίμη, για να δω πρώτα αν πάνε όλα καλά. Έτρεξα λοιπόν στο πρώτο κτήμα και ανακουφίστηκα όταν πήρε μπροστά με την πρώτη. Μεγάλο πράγμα για μένα. Χαλαρά στο ρελαντί έπιασε 30 μπαρ. Στο παλιό, για να πιάσω 25 μπαρ, έπρεπε να δουλεύει τέρμα τα γκάζια και ξεβιδωνόταν από τους κραδασμούς. Ξεκινώντας με ενθουσιασμό, βλέπω ότι η ποίηση με καλύπτει απόλυτα. Αν χρειαστεί περισσότερο όμως, απλώς δίνω λίγο γκάζι, όχι πολύ. Αλλά εμένα τα 30 μπαρ μου είναι αρκετά. Μπορώ και ψεκάζω από μακριά τα δέντρα με άνεση. Έτσι, όταν τελείωσα αυτό το κτήμα, πήγα σπίτι και στη δεύτερη έξοδο σύνδεσα ένα αναδευτήρα με ένα κομμάτι σωλήνα από το παλιό και τον κρέμασα μέσα στον πάτο του βαρελιού. Με λίγο άνοιγμα της δεύτερης εξόδου κάνει φοβερή ανάδευση του υγρού και έχεις τη δυνατότητα πριν ξεκινήσεις να το ανοίξεις για 2 λεπτά και να διαλύσει τα πάντα. Ή ανοίγοντας λίγο την έξοδο να κάνεις ανάδευση συνέχεια όσο ψεκάζεις. Με τους χαλκούς είναι σωτήριο αυτό γιατί κατακάθονται όπως ξέρουμε. Μετά έβαλα την κατοστάρα ανέμη γιατί τα κτήματά μου είναι μακριά από το δρόμο. Μάλιστα κάποια που δεν τα φτάνω ούτε με αυτή θα τα κάνω αργότερα με ψεκαστήρα πλάτης που σκοπεύω να αγοράσω. Γιατί τόσα χρόνια που δεν τα ψέκασαν οι γονείς μας, μολύνθηκαν τα δέντρα όλα. Πρωί-πρωί λοιπόν ξεκινάει η δουλειά. Αφού έπεσε ο αέρας, έβαλα το λίπασμα που είχα διαλύσει πριν από ώρες σε 2 δοχεία και αφού άπλωσα το λάστιχο, ξεκίνησα με τα πρώτα 80 δέντρα. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί με την κατοστάρα δεν κατάλαβε τίποτα. Μη σας πω ότι κάποια στιγμή θα δοκιμάσω να βάλω σε σειρά και την 50 που έχω από το παλιό, να τα κάνω 150. Με την ώρα νιώθω ήδη μεγάλη ασφάλεια να είμαι μακριά και να είναι μόνο του. Δεν τολμούσα να το σκεφτώ με το παλιό αυτό. Τελικά έκανα πολύ καλά που επέλεξα αυτό τον Ακαγιάμα. Είναι ό,τι χρειάζεται ένας ερασιτέχνης σαν και εμένα. Εκτός την σταθερότητα και την απόδοση, με την παροχή από το μεγάλο βαρέλι, δεν έχεις τον εφιάλτη μη σου τελειώσει το ψεκαστικό υγρό όταν είσαι στο βάθος του κτήματος και μέχρι να ανέβεις να το κλείσεις χαλάσει η αντιλιά. Γιατί δεν πρέπει να δουλεύει χωρίς νερό ποτέ το ψεκαστικό. Ρυθμίζοντας τον αυλό ανάλογα με το πόσο μακριά είμαι από το δέντρο, όλα πάνε ρολόι. Το συμπέρασμα τώρα το δικό μου είναι ότι αν έχεις κτήματα που τα πλησιάζει το αυτοκίνητο στα 100 μέτρα, είναι τέλειο. Δουλεύει χαλαρά, δεν ζορίζεται, νιώθεις σιγουριά να πας μόνος για ψάκασμα. Εγώ θα το δουλέψω πολύ και θα σας αναφέρω πώς πάει σε βάθος χρόνου. Για να μην σας κουράσω, θα σας αφήσω εδώ. Τον επόμενο καιρό θα έχουμε πολλούς ψεκασμούς και θα σας ενημερώνω για τη λειτουργία του. Εύχομαι υγεία σε όλους και να μας πάει καλά η χρονιά. Γεια και χαρά σας.